relazione migliore del nostro apprezzamento per la sua presenza qua. Αυτά είναι τα κινητά, τα λευκαρίδικα, όπως λέγονται. Questi sono ricami, ricami che si chiamano lefkaritiki. Lefkaritika sono dei ricami, ricami particolari. Μια τέχνη που αναπτύχθηκε αιώνες πριν, τον 14ο αιώνα. È un'arte che è cominciata durante il 14 secolo. Σε ένα χωριό που λέγεται Λεύκαρα, γι' αυτό και αποκαλούνται Λευκαρίτικα. In un villaggio che si chiama Lefkara, per questo motivo questi ricami si chiamano Lefkaritika. Το ένα είναι για την κάλυψη της Αγίας Έδρας. Questo è per coprire l'altare. Ετούτο είναι για την κάλυψη του Αγίου Δισκοπότηρου. Questo è per coprire il calice. Το άλλο είναι σελιδοδείχτης για το Ευαγγέλιο. E questo è segna pagine per il Vangelo. Εκείνο είναι ασημένια μερέχα, έτσι λέγεται, questa η οποία è una merecha d'argento, così περιείχε ροδόσταγμα και το χρησιμοποιούσαν οι κυρίες acqua di rose, κατά την υποδοχή των ξένων. E venivano usato dalle signore quando accoglievano gli stranieri, i visitatori. Μεταφέρουν την χαρά και αυτό. Per trasmettere la gioia per la loro presenza. Και αυτό είναι μια πρώτη έκδοση γραμματοσύμου για την εδώ επίσκεψή σας. La prima pubblicazione di la prima stampa di un francobollo per la sua visita qua. All'occasione della sua visita. Spiegare questo. Questa è la formella della medaglia del ghiaccio. Come? È la formella che riprende la medaglia del ghiaccio. Questo è la formella della medaglia di questa visita. Το μετάλλιο, το πλακίδιο, το μεταλλικό πλακίδιο αυτής της επίσκεψης. Αυτό είναι σε μεγέθυνση. Η μεγέθυνση αυτού του πλακιδίου. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Αυτό είναι για εσάς. Queste sono le mie esortazioni. Αυτά είναι κάτι που έχει, είναι η εγκύκλειος που έχει γράψει. Αλλά έγραψε. Είναι 8 διαφορετικές εγκύκλειοι. Αλλά έγραψε. Εντάξει. Εντάξει, μετά θα περάσουν έξω τώρα. Ναι, grazie, mi considero fortunata. Λοιπόν, μέχρι εδώ μας άφησαν να παρακολουθήσουμε. Ξέρετε, υπάρχει συγκεκριμένο πρωτόκολλο, αλλά τα είδαμε, ακούσαμε και για τα δώρα. Παρακαλώ, κύριε Καρθανάση, σας είχαμε διακοπεί.